Αυτό. Έρχεται η ομάδα. Θα την πω την ομάδα. Θα την πω. Θα πάρω το κουράγιο, θα πάρω το θάρρος. Θα το πω. Πες το, πες Είναι το. η ομάδα. Πες το. Μπορεί να το πω εγώ, εντάξει. Αυτό. Μπάσκετο παίζεις. Άστον ακούπατον. Το πω. Πώς το πες, πες το πάλι. Το πω. Πώς το πες το πρώτο. Μπάσκετο, πώς το πες. Είναι η ομάδα μπάσκετο παίζεις. Ποιος μωρέ. Ενάντια τους Άστον Ακούπατον. Αυτοί τρώγονται γιατί έτσι λέει η μαμά μου τον Αντετοκούπο. Άστον Ακούπατο το λέει και τον Αντετοκούπο, κάπως τρώγεται, το μπορώ να το πω. Το πρώτο όμως με σκοτώσατε. Έρχεται και ο Τσούλης εδώ να. Αφοσιωμένοι αθλητές με Έρχεται και κίνητρο ο τη Τσούλης από νίκη. πίσω μου. Δίνουν ένα ρυθμό που είναι σαν κολλητική αρρώστια. Δεν θα διαβάζω τέλεια. Καλώς τους. Είσαστε έτοιμοι.